Έλα, σε βλέπω, βγες. Α, όχι, δεν είσαι εσύ αυτός. Α, εσύ είσαι αυτός. Ένα λεπτό, θα παίζεις κάκι το μαλακισμένο. Δεν βρίζουμε. Sorry. Είμαστε family friendly. Ναι. Sorry. Ήρθε και το άλλο μέλος της. Που να μην ερχότανε. Ναι. Τι έκανα. Δεν μου κάνει συνεργασία. Φαντάζεσαι να δει ο καθηγητής μου Πάτησε το τον. βίντεο. Πάτησε τον. Δεν θα πας σπίτι. Γιατί? Γαμάει το έξω. Τι δεν έχεις σπίτι να πας. Άντε μέχρι τις 6 Γενάρη. Α! Γιατί τέλος. το σπίτσα. Αύριο είναι 6 Γενάρη, Αύριο είναι 6 Γενάρη. 6 Γενάρη είναι η ημερομηνία που σταματάει να τρώει μαλακίες. Έλα ρε. Και θα έχουμε τώρα τον μαλάκα να μας κάνει τέτοια να πούμε. Τι σας είπα. Χορηγός. Λαζανιζάρα. Ο καλύτερος καφές της Χρυσούπολης. Είσαι και εσύ. Αυτός δεν θα έρθει, θα έρθει ο Εσκυβός Με εκεί τη πέρα. δερματιά του μαλάκα, δεν φουσκάει. Για να ανάβουμε εκεί πάνω. Γιατί το φόβος είναι άλλο. Τι είναι αυτό, εγώ πρώτη φορά το βλέπω. Περίμενε λίγο. Ερείπη από τι. Ξέρω κάτι να πω. Εξήγησέ μας τι είναι αυτό. Εδώ είναι τα ερείπια από το πρώτο βαλκανικό Πυροβολείο είναι. Τι. Βλέπετε έναν έμπειρο ριβάτη που το παίζει Να έξυπνος. δω ρε μαλάκα την άκρη ηλίθιε, να δω πως είναι. Και τι τον πήγες πήγα. Να δω λίγο το σκούφο. Μπράβο, Είναι ωραία. αρκτέριξ, εντάξει. Μπες και αυτό. Κρύψε το χορηγό. Πήγα να γαμίσω. Τι λες τώρα. Αυτά είναι. Μπράβο. Πήγα να Κατάλαβες. γαμίσω το δάστρα. Εγώ ήρθα πανέτοιμος για βροχή, για χαλάζι, για χιόνι. Θα μας ευτύσω. Πάμε Για γιατί έχω κατολή φύγει. στήση. Τώρα τι Εδώ είμαστε στο πρώτο checkpoint της διαδρομής μας, εδώ που κυματίζει η ελεύθερη ελληνική σημαία. Εδώ που βλέπουμε όλο το κάπου από το ύψωμα, όλη την πεδιάδα του Δήμου Νέστο, μαζί με τη Χρυσούπολη. Ελπίζω να μην φρέξει. Το δεύτερο φυλάκιο ή μάλλον το πρώτο φυλάκιο. Θέλει να φανεί στην κάμερα. κάμερα. Θάλασσα μαζί με τις λιμνοθάλασσες της. Και εκεί είναι η λίμνη Βυστονίδα του Στέλιου. Ένα, δύο, τρεις. Τώρα τι θα κάνουμε και θα ρίξουμε Ο ανεμόσκαλα. τρίτος και ο μακρύτερος. Θα βγάλουμε ανεμόσκαλα. Κατολίστησα. Είμαστε στο χείλος του κρεμού. Φράσου φανελάκι. Δεν είσαι στο χείλος του κρεμού. Βασικά περίπου είσαι, ναι. Ένα φρουζάκι. Το βήμα μπορεί να αποφύγει μοιραία. Ναι. Κατεβαίνοντας. Πάμε. Δεν φαίνεται δύσκολο πολύ. Ωραία, και εγώ βλέπω τον έμο αυτό, οπότε κλείνω. Πρέπει να κατεβαίνει. Κατεβαίνει, σίγουρα κατεβαίνει από την πίσω μεριά. Εσύ θα κατέβει σίγουρα δηλαδή από εκεί. Τι εννοείς? Να τρακύλα. Πάμε. Απέχουμε πολύ από το επόμενο checkpoint. Αχ, το φαίνεται. Αυτό φαίνεται. Γιάννη. Το βιβλίο του Καρπόντι θα κυκλοφορήσει σύντομα. Περίμενε. Τα ξέρω όλα, τα έχω Να σας δείξουμε λίγο ένα spoil λίγο. Δώσεις παπατζή. Αυτό Λοιπόν, ξεκινάει κάπως, αυτό είναι το εξώφυλλο. Τα ξέρω, τα έχω κάνει όλα. Αυτό θα κυκλοφορήσει σύντομα. Ναι, είναι εκδόσεις ΔΚ. Οκ. Δημήτρης Καρπόζηλος. Όχι, Τι. δεν ξέρω. Βεβόνι, Απλά το ξέρω με κάπα. Βοβόνι άρα. Βεβόνι κόστο. Οκ. Point. Checkpoint τώρα. Όσο πλησιάζουμε, βλέπουμε πιο έντονα τα χρώματα της γαλανόλευκης. Άρα είμαστε στο δρόμο. Η οροσειρά Η οροσειρά του Καρπόζηλου. Δεν έχουμε είναι η οροσειρά. οροσειρά του Αυτός. Καρπόζηλου. Αυτό ανεβήκαμε Από όλες εδώ. τις κορυφές της Ελλάδας. Θα ήταν μια καλή στιγμή να πούμε ότι χάσαμε τον Γιάννη. Χαθήκαμε. Μήπως πας από εκεί. Από εκεί πώς φαίνεται. Από εδώ μάτι. Έλα να συνεχίσουμε από εδώ να είμαστε σκεφτά και έτσι αλλά... Κάπου βρίσκεται ο Γιάννης.
Φαίνεται ο Βαγγέλης, ο Γιάννης όχι. Λοιπόν, κάντε μου την τιμή να περάσετε πρώτοι. Μας βρήκες, εντάξει. Μια χαρά. Μας στεναχωρέθηκες, μας έχασες. Έχουμε θέα που Φοβήθηκες. Οι συνθήκες γίνονται δυσκολότερες, κουραζόμαστε, υδρώνουμε, οπότε θα εκμεταλλευτούμε αυτό. φλεξάρει. Τι λες τώρα? Οπότε Και θα από είμαστε εδώ. πιο... Κάτσε λίγο. Αυτό το άνοιξα ήδη. Το Το άνοιξα ήδη, τον sorry, γαργαλάς. το πατάει το- Τι όχι. Ναι. Αφού το πες. Το βουνό προκαλεί μια ανησυχία. Αυτό είναι το πιο κρίσιμο σημείο της διαδρομής. Όταν αρχίζουν όλοι να Άκουσα, χάνουν τα λες, λογικά παππού τους, Μιχάλη. να υπερισχύει η οργή και η πείνα. Το σημαντικότερο Πεινάς. είναι να μείνουμε ενωμένοι Ζωντανή. και να μην αφήσουμε το βουνό να παίξει με το μυαλό μας. Ψυχαλίζει. Ωραία. Ψυχαλίζει. Εδώ σαν να παίξει τον μπάζερ, Ναι. Από εδώ κάτω έχει θησαυρό να ξέρει. εδώ πάνω. Γιατί έχει τόσους πέτρες εδώ. Χρυσός. Βλέπεις την πέτρα που είναι κίτρινη. Αυτό ξέρεις τι. Είναι χρυσάφια. Μαλακά. Αυτά τι είναι εδώ. Γέροντα. Πλαστικά. Ω, γέροντα η ευχή. Αυτό το κρατάω για Σοφία. Γεια Αυτό σου. να σημαίνει ότι είναι. Ποια Σοφία, ρε? Αστιμόπλα της Για Λάσης. Σοφία. Α, μάλιστα. Μόλις είδα μια σκιά να περνάει από εκεί πέρα. Μετά από πολλή ώρα πυκνής βλάστησης και κλαδιών που ήταν αρκετά ενοχλητικά, βγήκαμε σε ένα άνοιγμα, σε ένα ξέφωτο, το οποίο δεν το κόβουμε να συνεχίζει γιατί Είναι μακριά η σημαία. δεν ξέρω, η αλήθεια είναι δεν τη βλέπω. Αλλά δεν πιστεύω. Έχει, Δηλαδή δεν βλέπω Πολύ μέσα. Δεν βλέπω πολύ ύψωμα. τουλάχιστον έχει πολλές κορδέλες. Να γυρίσουμε Χρυσοβολή με τα πόδια. Είναι λίγο δύσκολο αυτό να γίνει. Δεν είναι δύσκολο. Τι δεν είναι, ρε μαλακά, σιγά μην κατεβαίνω. Λοιπόν, αυτό θα υπάρχει και στο βιβλίο που ναι, θα κυκλοφορήσει. Πώς θα το κάνουμε αυτό, για πώς. Μπρο, δεν είναι δύσκολο. Το έχω κάνει με τον Μπέξο και με τον Σίδη. Το κατεβήκαμε. Ρε μαλάκα μέχρι τα φανάρια τρέξει. Όποιος άμα βλέπει ο Παίξο και στείλει αυτό το βίντεο, Ας μας Τι πει να- άμα σκατά, να ρε επιβεβαιώσει μαλάκα, κάτω με στο τον Σίδη βίντεο και ότι τον Μπέξο ισχύει. το Ας τρέχαμε. μας πει ο Παίξος Ήσουν και και εσύ, εσύ αν ρε έγινε. ηλίθιε με τον Τόλι. εγώ Πέταξα το είμαι με τη γουρούνα. Μαλάκα τι κάνεις. Τον Σίδη. Τι κάνουμε, ρε μαλάκα, απολαμβάνουμε το μέρος. Μαλάκα, γιατί κατεβαίνουμε. Να σημειώσουμε ότι ακολουθούμε το Γιάννη, Ακολουθούμε το Γιάννη, Αυτό είναι το σημαντικότερο πρόβλημα του βουνού. Ποιο? Βλέπετε ότι έχει αρχίσει να μας επηρεάζει το μυαλό. Μιλάει πείνα, μιλάει η δίψα, μιλάει η δυσβάσταχτη αυτή κατάσταση που βρισκόμαστε. Αρχίζουμε να χάνουμε τα λογικά μας και μαλώνουμε μεταξύ μας. Το επόμενο στάδιο είναι ο ένας να φάει τον άλλον. Βασιλάκι, νομίζω πρέπει να μην μας επηρεάσει εμάς η γενετική ενέργεια. Του βουνού. Ναι. Πρέπει να Το γιωθούμε. Γιάννη τον έχει επηρεάσει πολύ. Λες να πρέπει να γιωθούμε. Αλήθεια λες. Ναι. Έχω χαθεί τελείως. Ναι, μπρο, έχει χαθεί εντελώς. Έχω αποπροσανατολιστεί πλήρως. Σε έχει επηρεάσει όλο αυτό, Να βγάλω την πηξίδα μου. Έχει πηξίδα. Όχι, αλλά την έχω στο κινητό. Άμα έβγαζα μια πηξίδα έτσι. Είμαι πολύ σίγουρος ότι από εκεί πέρα είναι. Ναι, το θέμα είναι ότι κατεβαίνουμε, ενώ θα πρέπει να ανεβαίνουμε. Είναι, ισχύει αυτό. Καθόμαστε και ακολουθάμε τον Γιάννη. Ζεσταθήκαμε εδώ μέσα. Τι να κάνουμε. Δέντρα, δέντρα, δέντρα. Άσε που μου βγάλαν και το σκουφάκι τα δέντρα. Ναι, Ναι. Μα λες να ήταν κάτι που να μου έπιασε. αυτό που είδα πριν. Λες να ήταν ο μήμος. Μπορεί να ήταν ο μήμος. Γιατί από εκεί πέρα δεν είχε κλαδί. Έχουμε φύγει κατά πολύ, Μαλάκα, δείξει λίγο σε τι Γιατί κατάσταση είσαι η βρισκόμαστε. ήρεμη δύναμη αυτή τη στιγμή. Δεν είσαι αυτός πλαγιέρη, ναι. The situation we're in. Προσπαθώ να είμαι συγκροτημένος για τα βίντεο. Είναι πολύ φρέσκο το χώμα. Από εδώ πρέπει να πέρασε. Ας συνεχίσουμε πριν βραδιάσει. Πάμε. Απ' την άλλη. Πάμε. Θα βγούμε εκεί. Δες, εδώ είναι το κλεισάκι, μάλλον. Και κατά εδώ είναι η σημαία. Δεν ξέρω πώς θα βγούμε. Κάπου εδώ. Τι ψάχνουμε, Ψάχνουμε να βρούμε τη σημαία. σημαία. Προχώραχε. Λογικά θα βγαίνει από εδώ.
Δεν ξέρω, μπορεί να ξαναμπούμε Μπορεί μέσα. από εκεί μπορεί. Όχι, το έχω για τρίτη κάμερα. Φτάσαμε. Οι προσπάθειές μας απέδωσαν. Πριν γιατί δεν την πήραμε χαμπάρι. Γιατί ήρθαμε από εκεί και κατεβήκαμε όλο κάτω, δεν κοιτάξαμε καν αυτό. Αν και τελικός προορισμός κάναμε λίγο ακόμη. Προς τα εκεί. Μπρο, πλάκα. Χαθήκαμε. Ναι, κοίταμε λίγο, ήμασταν εκεί πέρα. Εκεί στα γκρεμούλια. Αλλά ευτυχώς βγήκαμε στο τελικό προορισμό. Πώς αφήναμε αυτό τον άνθρωπο τώρα να μας κάνει. Τι ισχύει αυτό. Βγήκε ο Γιάννης. Για να έχεις αυτό. Τι? Είσαι ελεύθερος. Ναι. Ή λες ψέματα να μην φανερωθεί ακόμα. Είμαι... Είσαι περίεργα. Είμαι... Σε περίεργη φάση. Πώς είναι αυτό το λατομείο εκεί, για δείξτε το. Φαίνεται. Για κάνε zoom, φαίνεται. Τώρα είμαι σε περίεργο σημείο και θα πέσω, περίμενε. Τώρα θα το δείξω. Ορίστε, το εκεί. Όπως είναι αυτό το λατομείο, Ναι. έτσι είμαι κι εγώ. Κατάλαβα. Αυτός ο καρπόζηλος δεν θα παραδεχτεί ποτέ το τίποτα. Έχεις ένα δίκιο. Άντε ρε! Τι θες ρε! Σε κράζουμε στο βίντεο. Οχ, τρέχει αυτός. Τρέχει μαλάκα. Πετάγεις το πουθενά και τα μάτια πετάγονται και η γλώσσα Η ελπίδα πάει να κάνει μια χαψιά, αλλά τελευταία στιγμή φεύγει από το στόμα της και το στόμα κάνει. Και ακούγεται ένα. Πάμε. Καθάρισα. Δύο ώρες και ένα τέταρτο. Μια χαρά. 2,3 χιλιόμετρα Μια χαρά. και ανεβήκαμε 140 μέτρα υψόμετρο. Έχεις εφαρμογή. Ναι. Τι εφαρμογή? Το Wikiloc. Πώς? Wikiloc. Ποιος σας την έμαθε την εφαρμογή? Μπορούμε να δημοσιεύσουμε τη διαδρομή μας. Ποιος σας την έμαθε, πείτε λίγο ένα όνομα. Μαγερινότατος. Μπράβο. Εδώ χαθήκαμε, νομίζω φαίνεται. Ζωγραφίσαμε μια κοίτα. πέο. Καταλαβαίνεις ότι κάναμε σε 2 ώρες 2 χιλιόμετρα επειδή πηγαίνατε με 1 χιλιόμετρο την ώρα. Μια χαρά πηγαίναμε. Ναι. Μια χαρά πηγαίναμε. Με 1 χιλιόμετρο. Νομίζω η ώρα είναι καλή. Να πεις ότι πάλι έχασες 10 κιλά ρε Μαλάκα μαλάκα. και τη διαδρομή που έκανες χωρίς σήμα. Εντάξει. Θέλω να Δεν καταγράψεις τη θέλω. διαδρομή. Εντάξει. ρε, Χωρίς μα. σήμα. Ναι. Δεν νομίζω χωρίς σήμα. Αυτή είναι η Αλεπού που τα κάνει κρεμαστάρια. Γιατί κάποιος δεν τους φτάνει. Και αυτή είναι η μύγα. Όποιος έχει τη μύγα μυγιάζει, άλλα φεύγει. Ενότατε. Τι έπαθες ρε, Έπλα Γιαρινέ. τι γυρεύεις το πάτωμα, Τι κάνεις εκεί ρε. τι έχασες. Σκουλίκια και μανιτάρια βρίσκεις. Πρόσχετη πως θα γυρίσεις.
Αλήθεια.